Το φαίνεται πολύ σκοτεινό φαίνεται. Για άκουσε αυτό, η ώρα κάτω από εκεί που είσαι στο κατάστη, ήμουν τα μου καλωμένη που δίπλανε στο μάτι, πρέπει να σηκωθώ να πάω στο σχολείο. Μαλακία είπα πάλι στο θηρίο, πρέπει να σηκωθώ να πάω να κλειστώ, για να μην θα σώσω να πάλι να κλειστώ. Όσο έκανα έξω εγώ και τα μάξι, θα πάω με αυτό και στα φίλια μου κοιτάζει. Όπως ό,τι κάω βρίσκω τα παιδιά, μου λένε να έχουν μια μαζί για μην είναι τα φυγά. Του λέω μπείτε μέσα και ξεκινάμε, όλοι μαζί στο σχολείο για να πάμε. Και τώρα πάλι άρχισε να το freestyle, όλα τα μαλακά κλάιμάει. Πάμε στο σχολείο και καθόμαστε εκεί, παίρνουμε και το φραπέ μαζί. Ζητάμε από εδώ και από εκεί σιγά, να μου να δούμε και την κόμενα που παίρνουμε προς τα αγώνα αμάξι. Η μαγούλα σου είναι καλή τάξη και δεν την κοίταξε ξανά. Βλέπω την κιότα και τη στέλνω φιλιά. Μουα και μουα κι άλλα. Θέλει πολλά. Αύριο λέω να της μιλήσω στο Facebook, το δικό της να το συζητήσω. Αλλά το βρήκα, είναι που χάνα. Άμα μου κάνει θα σιγανίσω και την πάντα. Δεν εγώ που θα με κάνει, θα την κάνει σωστό. Βάση του πατέρα, τι ναι. Τι θέλεις τώρα να σου πω, το πίτι με το κινητό, μου να ζητείτε δεν θέλω, άκουσα το αυτό. Πριν περιστάνε κάθε στράχ, έπεσε στο σνάιπερ, αλλά εγώ σε γαμούσα πάλι. Πέτουσα το πλάσμα και τη χειρομοπίδα και σε γαμούσα σαν μια ακρίδα. Πιτούσες από εδώ και από εκεί. Και αύριο είπα να μου κλείσει το γαβλί. Μετά το θέλω χιπιός. Και τώρα που το παιδί θα κοιτάει. Τυχιόντα στον κόλο. Είμαι εγώ ναι. Πρέπει να κλείσω την κάθε μέρα. Άκουσε το μαλάκα και πήγε στο πέρα. Γιατί δεν είμαι καλά. Έχω εγώ πολλά προβλήματα. Ναι, στο σχολείο. Έχει πολλά μουνιά. Δεν ξέρω πώς να τα πω. Θα τα του καμώ το και ξανά και ξανά. Καμώ το και ξανά. Πώς να γίνει όπως το τότε βίωσε το 55 που. Γιο.